Καλώς ήρθες λοιπόν. Έχουμε μία μοναδική ανάλυση, η οποία είναι ένα σούπερ αναλυτικό, καταπληκτικό τσιγκάνικο ρίξιμο, το οποίο θα το δεις πως αυτό εξελίσσεται στην ερμηνεία δηλαδή. Είναι άχρονο, έχει να κάνει με το μέλλον. Και τώρα που είσαι εκεί στην παραλία και πίνεις το ουζάκι σου, τρως το καλαμαράκι σου, δεν ξέρω τι, περνάς ωραία, χαζεύεις, κάνεις, ξεκουράζεσαι, είναι ακριβώς η κατάλληλη στιγμή ο ΑΚΑΣ να σε διασκεδάσει, ας το πω. Να σε κάνει να νιώσεις καλά. Αυτό το ρίξιμο, το τσιγκάνικο, είναι τσιγκάνικο αυτό, είναι πάρα πολύ παλιό, είναι και από τα αγαπημένα μου. Γενικά, εμένα μου αρέσουν οι γρήγορες οι αναλύσεις, δηλαδή μια ανάλυση η οποία να έχει 4-5 κάρτες χαρτιά κάτω δηλαδή, όχι παραπάνω. Το συγκεκριμένο έχει 9 κάρτες, δεν είναι τυχαίο που είναι 9 καρτό, θα το δεις, έχει πολύ ωραία λεπτομέρεια, θα δούμε ωραία πράγματα και θα πάρεις πολύ ωραία μηνύματα. Γι' αυτό λοιπόν και για σένα που είσαι καινούριος, καινούρια, κάνε εγγραφή, πάτα το καμπανάκι 2 φορές, έλα στην παρέα, δες και τις υπόλοιπες αναλύσεις που έχω κάνει, πάρα πολλές αναλύσεις για πάρα πολλά πράγματα, για αριθμολογίες, για ταρό, αστρολογίες, κάνουμε πολύ ωραία πράγματα εδώ. Επίσης υπάρχει και το site μου, στο οποίο είναι το akastaro.gr. Πολύ πετυχημένο site, πάρα πολλές επιλογές, πολλές δωρεάν υπηρεσίες και εκεί μπορείς να μπεις και να διασκεδάσεις και να πάρεις και πληροφορίες. Πάμε όμως τώρα στην ανάλυση να τελειώνουμε, να ξεκινήσουμε, για να μην λέω και πολλά, γιατί δεν θέλω να πω πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να πω κατευθείαν στην ανάλυση, εδώ στην ερμηνεία μας, την ωραία. Θα επιλέξεις ένα από αυτά τα 4 decks. 1, 2, 3, 4. Αυτά εδώ πέρα είναι ειδικό τσιγκάνικο. Gypsy cards, λέγονται Aurora λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραίες. Αυτές είναι γαλλικές, γαλλικές τσιγκάνικες. Αυτές είναι ειδικές Lenormand. Και αυτές είναι ειδικές Αιγυπτιακές. Εσύ επιλέγεις με τι θα πορευτείς. Για να κάνουμε το όμορφο το 9 καρτο. Εγώ, επειδή έχω και μία λατρεία με την Αίγυπτο και με τον Αιγυπτιακό πολιτισμό και επειδή έχω ασχοληθεί πάρα πολύ, γιατί υπάρχει και από την ιστορία ότι τα ταρό έχουν ξεκινήσει από την Αίγυπτο, γιατί εκεί είχαν καταγραφεί πολλά αρχέτυπα και πολλά πράγματα και αρκετές πληροφορίες, αλλά και γενικά ο τότε πολιτισμός, ο Αιγυπτιακός πολιτισμός, είχε φτάσει σε πολύ μεγάλη εξέλιξη και είναι πολύ στην εκτίμησή μου. Και εγώ θα επιλέξω αυτό. Εντάξει, έχουμε όμως τις Aurora, έτσι λέγονται, Gypsy Cards. Έχουμε τις γαλλικές τσιγκάνικες, έχουμε τις μεσαιωνικές, ας το πούμε, τσιγκάνικες και τις αιγυπτιακές. Επιλέγεις εσύ με την ησυχία σου, μπορείς να κάνεις παύση, υπάρχουν χρόνοι μέσα στην ανάλυση και ξεκινάμε. Οπότε, τα βάζω στην άκρη. Για να έχουμε ελεύθερο πλέον το πεδίο μας, εδώ, θα ξεκινήσω με αυτές. Κάτσε να φτιάξουμε και το χώρο εδώ, να φτιάξουμε και το πολύ όμορφο, αν δεις, γεωμετρικό αυτό σχήμα που δεν είναι τυχαίο, το Metatron. Άλλες διαστάσεις. Λοιπόν, πάμε, ας συγκεντρωθώ ένα λεπτό. Μπορείς και εσύ, αν θέλεις μαζί μου, να μελετάς το όνομά σου, το βαφτιστικό, όχι Νινάκι, Ρινάκι, εντάξει, Ρινιό, δεν ξέρω τι, το όνομά σου, το βαφτιστικό, αυτό, μελέτα το, πες, από μέσα σου, δεν θα χάνεις και τίποτα, στην παραλία είσαι, ναι, με το ουζάκι σου μια χαρά είναι και να φας είναι μια χαρά και να πίνεις και το καφεδάκι σου, μες στη ζωή είναι όλα αυτά. Λοιπόν, και θα δεις πως αυτό θα δεις πως θα αναλυθεί, θα ερμηνευτεί. Και πάμε. Λοιπόν, κάτσε ένα λεπτό. Όχι, πάμε ακόμα. Έχουμε εδώ πολύ πράγμα να πούμε. Ή έχεις πιει πάρα πολύ και τα έχεις χαμένα. Λοιπόν, έλα, πλάκα. Πάμε. Κεντρικό. Εσύ. Φωτιά. Τι λες τώρα.
7 καρό είναι της γης, όμως οι φλόγες εδώ έχουν το εξής. Έχουν τη δυνατότητα να εξουδετερώνουν το κακό. Είναι μια κάρτα προστασίας και είναι μια κάρτα γείωσης. Η γη μας σημαίνει γειωνόμαστε, δηλαδή πατάμε γερά τα πόδια μας στη γη, δεν έχουμε ξεφύγει, να σου το πω έτσι, δεν είμαστε, δεν ξέρω αν έχεις δει κάποιους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά είναι σαν να φεύγουν, δηλαδή σαν να έχουν χάσει κάθε λογική. Σε αμόκ που λένε, έτσι. Λοιπόν, είσαι πολύ γειωμένος άνθρωπος και μάλιστα οτιδήποτε άνθρωπος ή κατάσταση πηγαίνει με κακία πάνω σου, ζηλοφθονία, κακές γλώσσες, ξέρεις, αναθέματα κτλ, τα ξορκίζεις, κράτα το, προστασία μεγάλη. Πάμε λοιπόν, κάρτα εδώ που βιβλίο, αλλά έχουμε όμως και έναν κουπάτο, βαλές κουπάτος, ωραίος. Δεύτερη κάρτα, ποντίκι, ποντίκια, φοβάσαι, κάτι φοβάσαι. Τρίτη κάρτα είναι λοιπόν, είναι ο βοσκός που λένε, αλλά είσαι εν μέσω δύο βαλέδων. Θα σας τα εξηγήσω. Ο ένας είναι κουπάτος, ο άλλος είναι μπαστούνάτος. Τέταρτη κάρτα. Τι έχουμε? Η γάτα. Η γάτα κοιτάζει τα ποντίκια εδώ. Λοιπόν, τι έχουμε? Α, μάλιστα. Έχουμε τον πελεκάνο. Έχουμε το λιοντάρι. Ωραία. Έχουμε το πλοίο. Φεύγεις. Φεύγεις. Και έχουμε... μάλιστα. Έχουμε το μάτι. Έλα τώρα να στα εξηγήσω λίγο. Γιατί είναι τόσο όμορφο αυτό το τσιγκάνικο ρήξιμο? Διότι πιάνουμε τις γωνίες, θα ερμηνεύσουμε πρώτες γωνίες, θα ερμηνεύσουμε οριζόντια, θα ερμηνεύσουμε κάθετα και θα ερμηνεύσουμε και διαγώνια. Εδώ, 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 εδώ και εδώ. Εντάξει, λοιπόν. Πάμε να δούμε όμως εδώ τι μας λέει. Το κεντρικό το είπαμε. Στο είπα. Έχεις δύναμη, έχεις προστασία, έχεις ευλογία, τα καταφέρνεις πάρα πολύ σε... Όπα, τα καταφέρνεις... Ένα λεπτό, γιατί εδώ τα έκανα εγώ λίγο αυτό. Τι να κάνουμε, εδώ το στούντιο είναι... Έχει πολύ αυτό. Όπα. Τι γίνεται, το χάμος. Λοιπόν, έλα να επανέλθουμε όμως. Είπαμε, σαν κεντρική κάρτα είσαι εσύ, είναι η ενέργειά σου, αυτή είσαι εσύ, είσαι εδώ, είναι η ενέργειά σου, είναι οι ευλογίες, είναι η προστασία, είναι η εξαγνιστική δύναμη της φωτιάς. Πρόσεξε, η φωτιά μπορεί να γίνει πολύ καταστροφική, μπορεί να γίνει και εξαγνιστική. Πάμε όμως να δούμε τις γωνίες. 1, 2, 3, 4. Πώς τις ερμηνεύουμε? Πιάνουμε την 1 και την 9. Εδώ λοιπόν έχουμε έναν βαλέ, που είναι, μάλλον θέλω να μας πούμε εδώ ότι ποια είναι η κατάσταση. Περικυκλώνουμε την κατάστασή σου. Εδώ είναι ένας βαλές, είναι ένας άντρας, ένας κουπάτος, ο οποίος έρχεται ως βοήθεια, είναι καλός. Εντάξει. Και έρχεται λοιπόν με ένα βιβλίο. Το βιβλίο έχει πολλούς συμβολισμούς. Έρχεται δηλαδή με μια πληροφορία. Έρχεται κάτι από εκεί που είναι κάτι κλειστό να ανοίξει μια κατάσταση. Δηλαδή να σου ανοίξει και λίγο τα μάτια. Και το κάνει με πολύ αγάπη, με τον δικό του τρόπο. Εντάξει, είναι ιδιαίτερος, πολύ ιδιαίτερος. Το κάνει με τον δικό του τρόπο. Και έρχεται, ανοίγει το βιβλίο, να σου ανοίξει τα μάτια στην πληροφορία και έρχεται εδώ πέρα το 4 μπαστούνι, το οποίο εκφράζεται μέσα από αυτό το μάτι, το οποίο λέει ότι έχεις πολύ μεγάλη βοήθεια και ενδιαφέρον και υποστήριξη από αυτόν εδώ πέρα. Εδώ δεν έχει σημασία είτε άντρας είτε γυναίκα είσαι, έχεις υποστήριξη από κάποιον φίλο. Μπορεί να είναι αδερφός, μπορεί να είναι εξάδερφος, μπορεί να είναι ο καλός σου, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Όμως είναι εκεί ώστε να σε βοηθήσει γενικά στο μέλλον σου και στην κατάσταση την οποία βιώνεις. Πάμε τώρα στον άλλον. Εδώ λοιπόν έχουμε. Πάλι εδώ, μάλλον εδώ λοιπόν, έχουμε δύο λίγο διαφορετικές ερμηνείες, έννοιες. Από τη μία έχουμε έναν μπαστούνάτο, βαλές, δεν είναι βασιλιάς, έτσι. Έναν μπαστούνάτο, ο οποίος έχει μια πολύ δυνατή, έντονη ενέργεια, φωτιά, ταιριάζει με σένα. Και έρχεται λοιπόν εδώ τώρα, σε αυτή εδώ πέρα την κάρτα που είναι το 6 καρό, που είναι το λιοντάρι, για να σου πει ότι κοίταξε να δεις,
θα σου δώσει κάποια νέα τα οποία αυτά σε είχαν σοκάρει παλιά. Δεν τα πίστευες. Κάτι... Κάτσε το φέρω να το βλέπεις καλύτερα λίγο, γιατί εδώ... Ναι. Μάλλον το βλέπεις, δεν το βλέπεις. Τα οποία σε είχαν στεναχωρήσει, σε είχαν σοκάρει. Και κυρίως μπορεί να έχει να κάνει με οικονομικά πράγματα, αλλά επειδή έχουμε και το 6, μπορεί να έχει να κάνει γενικά με τις σχέσεις. Κάτι έμαθες το οποίο σε συντάραξε. Από την άλλη όμως, εκείνος έχει και μια άλλη ενέργεια. Γιατί εδώ κάνουμε σύνθεση ενεργειών, το οποίο έχει να κάνει με τον, με αυτόν ο οποίος καθοδηγεί, είναι ο καλός ποιμένας. Και αυτός είναι πολύ φιλικά απέναντί σου και έχεις υποστήριξη. Εντάξει. Άρα λοιπόν το πλαίσιό μας είναι πολύ μεγάλη υποστήριξη. Πάμε τώρα να διαβάσουμε οριζόντια. Εδώ είναι οι ιδέες σου, είναι το όραμά σου για τη ζωή. Τι έχουμε λοιπόν, έχουμε κουπάτο, έχουμε τα ποντίκια τα οποία είναι κλέφτες και εδώ πέρα επίσης έχουμε και πάλι έναν βαλέ ο οποίος είναι μπαστούνάτος. Τι σκέφτεσαι λοιπόν εσύ για το μέλλον? Σκέφτεσαι λοιπόν προστασία, καλούς ανθρώπους και ανθρώπους οι οποίοι να μην σε κλέβουν. Τι εννοούμε να μην σε κλέβουν? Ναι, να μην κλέβουν τα πράγματά σου και οικονομικά, αλλά να μην κλέβουν και την ενέργειά σου, να μην σε τρώνε. Αυτοί οι δύο σε προστατεύουν. Σκέψου το λίγο. Δες το λίγο πώς μπορεί να είναι οργανωμένη η ζωή σου, εντάξει. Και έχει να κάνει με το, εδώ έχει να κάνει με το συνειδητό μας κομμάτι, με τις σκέψεις μας. Αχ, δηλαδή, ευτυχώς που έχω προστασία, λες. Αχ, γιατί να με τρώνε κάποιοι άνθρωποι. Έτσι γίνεται. Sorry. Όλοι επιθυμούμε να έχουμε μια πολύ καλή ζωή, με ηρεμία, ψυχική ηρεμία, γαλήνη, να μην... Εμείς δεν κάνουμε κανένα κακό, όπως εμείς δεν ασχολιόμαστε με τους άλλους και δεν δίνουμε ενέργεια, και αλλά μην ασχολούνται μαζί μας. Όχι, οι άλλοι θα ασχοληθούν μαζί μας. Είναι μέσα στις προκλήσεις, αλλά το έχεις όμως. Εδώ τώρα είναι η πραγματικότητά σου. Πρόσεξε να δεις. Εδώ είναι μια γάτα. Εδώ σου λέει ότι πρόσεξε, είναι το 8 κούπα, είναι μια από τις καλές κάρτες σε θέματα αγάπης. Η γάτα όμως είναι πονηρή. Στις κάρτες αυτές εδώ πέρα η γάτα θέλει να σου πει ότι, κοίταξε να δεις, είναι έτοιμη αυτή η γάτα, μάλλον να σου το πω λίγο διαφορετικά. Η γάτα είναι πονηρή, σκέφτεται πονηρά. Επίσης είναι λίγο εγωιστική, είναι λίγο εγωίστρια. Σκέφτεται λίγο και το συμφέρον της. Δεν λέω ότι είναι κακό. Αλλά εδώ όμως αυξάνει πάρα πολύ και την προστασία σου και από αυτούς που θέλουν να κλέψουν την ενέργειά σου. Εδώ τώρα, στην τωρινή σου κατάσταση. Τι έχουμε τώρα? Έχουμε τον εξαγνισμό και έχουμε επίσης και το εξαιρετικό, το 7 κούπα, το οποίο σου λέει ότι, κοίταξε να δεις, κάποια πράγματα θα αλλάξουν συναισθηματικά, αλλά είναι για καλό. Και τα μηνύματα που φέρνει εδώ ο πελαργός, τι είναι, πελεκάνος, είναι, πελεκάνος. Sorry, μπερδεύτηκα, πελαργός. Αυτό ήθελα να πω, πελαργός. Λοιπόν, ο πελαργός δηλώνει αλλαγές. Ο πελαργός δηλώνει ίσως και μία μετακίνηση. Άρα λοιπόν, κάπου σκέφτεσαι μέσα σου, σε αυτήν την τωρινή κατάσταση, να φύγω από κάτι το οποίο με δυσκολεύει, θα χρησιμοποιήσω και λίγο πονηριά, ας το πούμε. Θα σκεφτώ και λίγο πιο πονηρά, δεν είναι κακό. Αλλά έχω αρκετή ενέργεια και δύναμη για να φύγω να κάνω νέα ξεκινήματα για το μέλλον. Σκέφτεσαι πολύ το μέλλον σου. Πάμε τώρα κάθετα. Εδώ είναι το παρελθόν. Αυτή η κάρτα, αυτή και αυτή, είναι το παρελθόν. Άνθρωποι από το παρελθόν, οι οποίοι έχεις βοηθηθεί, χρειάζεται όμως αυτά να τα αφήσεις πίσω. Πέρασες δύσκολα, δυσκολεύτηκες σε αρκετές καταστάσεις, δυσκολεύτηκες οικονομικά, δυσκολεύτηκες συναισθηματικά. Υπήρχε άνθρωπος ο οποίος εκεί σε βοήθησε, μπορεί και να τον αγάπησες και να σε αγάπησε πάρα πολύ. Δείχνει όμως κάποιες αλλαγές. Παρ' όλα αυτά όμως αυτές οι αλλαγές είναι μέσα στη ζωή. Το μέλλον σου δηλαδή θέλει να σου πει ότι πάρε αυτές τις δυνάμεις, αυτό που έκτισες για σένα, αυτά που κατάλαβες και προχώρα. Η τωρινή κατάσταση εδώ πέρα σημαίνει ότι χάνεις ενέργεια, σου τρώνε την ενέργεια, έχεις όμως πολλή ενέργεια, γι' αυτό έρχονται σε σένα, το έχεις καταλάβει. Οι πολύ, να σου πω κάτι, οι πολύ πολύ ισχυροί άνθρωποι, οι οποίοι έχουν ένα εκτόπισμα, στο που είναι με ενεργειακό, δεν χρειάζεται κάποιος να είναι διάσημος, έτσι, δεν μιλάμε για τέτοια πράγματα. Ούτε χρειάζεται να είναι, να το πω έτσι, πολιτικός, ούτε χρειάζεται να είναι ηθοποιός, ούτε καλλιτέχνης, έχουν και αυτοί εκτόπισμα ενεργειακό, γιατί για να βγεις εκεί έξω χρειάζεται μια δυναμική, εντάξει, δεν είναι εύκολο.
να εκτίθεσαι σε τόσο κοινό, να τραγουδάς, να κάνεις, να ερμηνεύεις, όλα αυτά. Μιλάμε όμως και για καθημερινούς ανθρώπους, οι οποίοι όμως μπορεί εσύ να είσαι μια παρέα, στην εργασία σου, στη συνεργασία σου, στη σχέση σου, να ρουφάνε από σένα, να θέλουν να πάρουν από σένα. Αχ, τι καλός που είσαι, τι καλή που είσαι. Αχ, εσύ τα κατάφερες, εκεί εγώ δεν τα κατάφερα. Αυτό αμέσως είναι μιζέρια. Και η ζήλια, έτσι, και ο φθόνος. Πρόσεξε το. Και όμως εδώ, στην τωρινή κατάσταση, εδώ έχει βγει το πλοίο. Το πλοίο, λοιπόν, όταν βγαίνει, σημαίνει μετακίνηση σε θάλασσα. Συμπέφτει και τώρα που έχουμε και διακοπές, αλλά όμως έχει να κάνει και με τη γενικότερη μετακίνησή σου στη ζωή που θέλεις να κάνεις. Τώρα είναι η στιγμή να τα βάλεις κάτω. Εντάξει. Και πάμε τώρα να δούμε το μέλλον. Το μέλλον, λοιπόν, έχει να κάνει με το εξής. Εδώ είναι το μέλλον. Καθοδήγηση, αλλαγές και ενδιαφέρον από προστασία και οτιδήποτε υπάρχει το οποίο σε απασχολεί θα φανερωθεί. Θέλω να πω δηλαδή ότι έχεις όλες εκείνες τις δυνατότητες να προχωρήσεις να έρθουν θετικές αλλαγές στη ζωή σου, οι οποίες θα σου δώσουν πολύ αγάπη. Και πάμε τώρα και στο τέλος, ένα μικρό διαγώνιο είναι 1, 2, 3, αυτό εδώ σημαίνει φωτιά που ενώνει, εδώ είναι η καθοδήγησή σου, που σημαίνει αυτή η καθοδήγηση, προστασία, ενέργεια και με ανθρώπους οι οποίοι με αγαπάνε. Το επόμενο είναι πάλι ενέργεια, καθοδήγηση, και οτιδήποτε υπάρχει από κάτι κακό, το ξορκίζω, το αφήνω πίσω, δεν με σοκάρει, προχωράω. Το μέλλον σου είναι εξαιρετικό. Και με αυτά, λοιπόν, πάμε στη δεύτερη μας επιλογή. Η δεύτερη επιλογή είναι με αυτές τις γαλλικές κάρτες, όσοι τις επέλεξαν. Ιδιαίτερες γαλλικές κάρτες με πολύ ωραία νοήματα. Αγαπημένο deck και εμένα. Ωραία. Και ξεκινάμε. Α, όχι, δεν ξεκινάμε. Ένα λεπτό. Δεν ξεκινάμε. Κάνουμε το κόψιμό μας. Ωραία, λοιπόν. Το κεντρικό σημείο είσαι εσύ εδώ. Και τι έχουμε, ο κήπος. Τι ψυχή είσαι εσύ. Τι ψυχάρα όμορφη είσαι εσύ, γλυκιά. Κοίταξε να δεις. Ο κήπος δείχνει ότι στη ζωή σου και εσύ θέλεις ήρεμα πράγματα, ομορφιά στη ζωή, όμορφους ανθρώπους, όμορφες καταστάσεις, αριθμός 20, 8 μπαστούνι και φωτιά και δυναμική. Και πάθος, ας το πούμε, και δύναμη, θέλεις και δύναμη, δηλαδή ηρεμία και δύναμη, ήρεμη δύναμη. Και η ζωή σου να έχει όμορφες στιγμές, να περνάς όμορφα, ρε παιδί μου, αυτό θέλεις, αυτό επιθυμείς. Πάμε εδώ τώρα να δούμε, να το κάνουμε λίγο τις διαγώνιες κάρτες. Ωραία, έχουμε το γράμμα, έχουμε εδώ πέρα τον φάρο ή τον πύργο, να το πω καλύτερα, είναι ο πύργος. Επίσης έχουμε νάτος και εδώ ο πελαργός, ωραία, και εδώ έχουμε και τη σελήνη, πάρα πολύ ωραία. Δες εδώ τώρα το τοπίο πως αρχίζει και δημιουργεί ένα πλαίσιο, έτσι, κάτσε τις φέρω να φαίνεται. Το γράμμα έχει να κάνει με μηνύματα. Έχει να κάνει με νομικής φύσεως έγγραφα. Έχει να κάνει με υπογραφές. Μπορεί να κάνει επίσης άνοιγμα μιας νέας εργασίας, δουλειές, νομιμοποίηση πραγμάτων. Έχει να κάνει ότι βάζω κάπου την υπογραφή μου ή μαθαίνω κάτι το οποίο είναι ευχαρίστο και κυρίως είναι πρόσκληση. Με προσκαλούν. Το 7 είναι ένας ευλογισμένος αριθμός, ωραίος αριθμός, και το 7 μπαστούνι σημαίνει θετική ενέργεια, θετικά πράγματα. Οπότε, αν τώρα ερμηνεύσουμε τις κάρτες, πρόσεξε να δεις τώρα, να πάμε, να δούμε. Αυτό και αυτό, έχουμε το γράμμα και τη σελήνη, η σελήνη είναι θετική, η σελήνη πάντα σημαίνει
επιτυχία, σημαίνει διέστηση, σημαίνει ότι θα χρησιμοποιήσεις τη διέστησή σου για να προχωρήσεις. Άρα κάτι μαθαίνεις το οποίο θα χρησιμοποιήσεις και τη διέστησή σου για να πάρεις ίσως μια απόφαση σημαντική. Όλοι οι ιονοί είναι ευνοϊκοί απέναντί σου. Πάμε στο επόμενο. Αυτό και αυτό, έτσι. Όχι αυτό, αυτό και αυτό. Εδώ έχουμε τον πύργο. Ο πύργος πάντα σημαίνει ασφάλεια. Ο πύργος σημαίνει επίσης και θέματα με το κράτος. Ο πύργος σημαίνει ότι θέλω να είμαι σε έναν προστατευμένο χώρο. Ο πελαργός σημαίνει πάντα θετικές εξελίξεις και αλλαγές. Οι οποίες αυτές οι αλλαγές έγιναν για καλό. Αν κάπου λες, ρε παιδί μου, έφυγα, άλλαξα σπίτι, άλλαξα τόπο, άλλαξα εργασία, μετακινήθηκα, έκανε και κάπου έχεις λίγο διερωτάσαι, καλά έκανες. Εδώ υπάρχει και μια ντάμα, μια ρήγισσα, η οποία είναι βασίλισσα, να το πούμε. Ρήγισσα, ναι, βασίλισσα, η οποία είναι κουπάτη, η οποία από το παρελθόν σε ακολουθεί και σου δίνει καλές συμβουλές και σε αγαπάει πάρα πολύ. Εσύ θα το ψάξεις να δεις ποιος πια είναι, εντάξει. Ας βάλουμε και τα υπόλοιπα. Πανέμορφη κάρτα, και εδώ έχει βγει πάλι μια ρήγισσα, αλλά έχει βγει και το μπουκέτο με τα λουλούδια. Έχουν βγει η πηξίδα, αποφάσεις λοιπόν. Έχει βγει ένα μωρό εδώ, το οποίο μπορεί να σημαίνει καινούρια πράγματα, και το κλειδί. Ένα πανέμορφο, πανέμορφο ρίξιμο, αγαπημένη, αγαπημένη μου, έχεις αυτή τη στιγμή. Για πάμε να δει λίγο, να δούμε τώρα εδώ. Εδώ είναι οι σκέψεις. Γράμμα, μπουκέτο, λουλουδιών δηλαδή, και ο πύργος. Τι έχουμε, εδώ έχουμε μία τριάδα με φωτιά. Έχουμε το 7 μπαστούνι, την βασίλισσα μπαστούνάτη και επίσης και το 6 μπαστούνι. Αυτά τι σημαίνουν λοιπόν, σημαίνει ασφάλεια, σημαίνει όμορφα νέα, όμορφες εκπλήξεις, πράγματα τα οποία ολοκληρώνονται. Υπάρχει και μια βασίλισσα η οποία βοηθάει ως όλη αυτή την κατάσταση, είναι στη σκέψη σου και μάλλον σε βοηθάει να διαμορφώσεις τη σκέψη σου. Εντάξει. Ιδέες, έχεις πράγματα τα οποία μπορείς να υλοποιήσεις, θες να αισθάνεσαι και ασφαλής, το έχεις όμως, έχεις όλη την ικανότητα, όλες εκείνες τις ικανότητες, τις ιδέες που μπορείς να τις εφαρμόσεις και να τις υλοποιήσεις για το μέλλον σου. Εδώ είναι το τώρα. Το τώρα λοιπόν τι σημαίνει. Σημαίνει λοιπόν ότι έχεις πηξίδα, άρα έχεις οδηγό, έχεις καθοδήγηση, είναι μια ντάμα καρό που σε καθοδηγεί, η οποία αυτή η ντάμα καρό, μάλλον έχουμε και τρεις ντάμες κάτω, έτσι. Τρεις ντάμες σημαίνει τρεις πολύ σημαντικές γυναίκες πρόσωπα, τα οποία όμως είναι πολύ θετικά απέναντί σου και σου δίνουν όχι μόνο συμβουλές, σου δίνουν και αγάπη και προστασία. Οπότε εσένα λοιπόν εδώ η σκέψη σου είναι και ένα μωρό, πραγματικό μωρό. Μπορεί να θες να κάνεις ένα μωρό. Μπορεί να θες να μεγαλώσεις ένα μωρό ή μεγαλώνεις ένα μωρό. Μπορεί να σημαίνει και ζωάκι. Μπορεί να σημαίνει επίσης βοηθάς ζωάκια ή υιοθετείς ζωάκια ή έχεις πάρει στο σπίτι σου ζωάκια. Και αυτά οικογένεια είναι, έτσι, είναι ψυχές. Ίσως να μην είναι στην εξελικτική βαθμίδα ψυχής όσο είναι οι άνθρωποι, παρόλα αυτά όμως ένα ενεργειακό αποτύπωμα το έχουν, και επειδή αυτός ο κόσμος, αυτό το σύμπαν, όλα συγχωνεύονται και τίποτα δεν χάνεται, τίποτα, και αυτό είναι ένας νόμος του σύμπαντος, διότι εμείς οι άνθρωποι έχουμε προέλθει από αντίστοιχες γεννήσεις και καταστροφές άλλων άστρων που γίνανε σκόνη και ήρθαν λοιπόν, εμποτίστηκαν στη γη και δημιουργηθήκαμε εμείς σιγά σιγά μέσα από δισεκατομμύρια χρόνια. Εδώ το παιδί μπορεί να σημαίνει και για το μέλλον. Έχω και ιδέες, έτσι, να γεννηθούν και νέα πράγματα. Είναι η γέννηση και πραγματικά ενός παιδιού. Μπορεί όμως είναι ότι θέλω να φτιάξω και νέα πράγματα, να ξεκινήσω νέα πράγματα στη ζωή μου. Κάτι καινούριο θέλεις, το σκέφτεσαι έντονα, πάρα πολύ έντονα. Και έχεις και καθοδήγηση. Και αυτή η κάρτα εδώ πέρα μας μιλάει λοιπόν και μας λέει ότι τι είναι στο υποσυνείδητο. Καταστάσεις οι οποίες τις φέρνεις μέσα σου, αλλά σε βοηθάνε. Αμφιταλατεύεσαι και λες, ρε παιδί μου, το έχω. Έχω τα κλειδιά τα οποία χρειάζομαι για να ανοίξουν πράγματα. Ναι, το έχεις. Το έχεις. Ο πελαργός είναι πάντα μια από τις πολύ θετικές κάρτες. Υπάρχει μια γυναίκα εδώ η οποία σε βοηθάει να ξεκλειδώσει ίσως τη σκέψη σου. 8 καρό σημαίνει η δύναμή σου. Η δύναμή σου να υλοποιήσεις, να χτίσεις, να προχωρήσεις, έτσι, να αλλάξεις πράγματα, να ανοίξεις πόρτες. Το έχεις, επιτυχία. Και έχουμε και ένα άλλο οχτάρι εδώ πέρα, το οποίο παίζει ρόλο. Κοίτα, έχουμε, πρόσεξε να δεις. Θέλω να δεις λίγο συντονισμούς. Έχουμε τρεις ντάμες και έχουμε και τρία οχτάρια. Δεν είναι τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο.
Οπότε εδώ μας πηγαίνει αυτό το οκτάρι από το καρό, πηγαίνουμε στο 8 κούπα, αγάπη. Τι θέλεις την αγάπη. Τη λατρεύεις την αγάπη. Σου αρέσει η αγάπη. Είναι όμορφη η αγάπη. Και εδώ τώρα που είναι το μέλλον σου, να πάμε εδώ πέρα σε αυτήν την κατάσταση, είναι το μέλλον σου, τι έχεις? Έχεις σταθερότητα. Η σταθερότητα σου δίνει δύναμη για να κάνεις κάτι καινούριο. Και αυτό το καινούριο, και όχι μόνο αυτό, να κάνεις κάτι καινούριο, αλλά να εμπιστευτείς και τη διαίσθησή σου. Επίσης, γράμμα, ο κήπος και η σελήνη είναι ένα άλλο τρίπτυχο, το οποίο συνθετικά αυτές οι ενέργειες τι δίνουν? Δίνουν πληροφορίες, δίνουν μηνύματα, δίνουν τη δύναμη του να μιλήσω σε ανθρώπους, να γνωρίσω ανθρώπους, εμπιστεύομαι τη διαίσθησή μου και ανάλογα πράττω. Πάλι ο πύργος εδώ σημαίνει ξεκινάω από ένα πολύ σταθερό σημείο, από ένα ασφαλές σημείο. Ο κήπος μου δίνει τη δυνατότητα να ηρεμώ, είμαι ένας ήρεμος άνθρωπος, επιζητώ την ηρεμία και σαν ψυχοσύνθεση και έρχονται και καλά νέα με τον πελαργό. Ίσως είχε μια μετακίνηση, άρα χρειάζομαι να μετακινηθώ γενικότερα, να σηκωθώ, να κάνω πράγματα, στόχους. Το μέλλον σου, αγαπημένε μου, είναι ασφάλεια και αγαπημένη μου, συγγνώμη, είναι ασφάλεια, κάτι καινούριο, εμπιστεύσου τη διαίσθησή σου. Ωραία. Στο επόμενο. Σε αυτές εδώ τις ιδιαίτερες μεσαιωνικές. Για όσους επιλέξατε λοιπόν, είναι η τρίτη επιλογή. Ωραία. Και πάμε. Για να δούμε. Κεντρικό σημείο. Εσύ, η κεντρική σου ενέργεια. Δέντρο. Οικογένεια. Το πατρογονικό μας κάρμα. Τι κουβαλάμε, τι έχουμε κληρονομήσει από πατέρα, μάνα. Έχει τον αριθμό 7. Ο αριθμός 7 δηλώνει αυτό το καρμικό, γιατί πάντα ο αριθμός 7 είναι ένας ιερός αριθμός, αλλά το 7 όμως δηλώνει και 7 γενιές πίσω, πράγμα που σημαίνει ότι έχεις αρπάξει κάποιο ταλέντο. Τώρα είναι του οραματισμού, είναι medium, είναι αστρολογικό, έχεις μεγάλη δυναμική με την αστρολογία, με αριθμολογία, εν πάση περιπτώσει με το πνευματικό κομμάτι. Ξεματιάζεις, ό,τι από το πιο απλό μέχρι το πιο περίεργο, τι να σου πω. Εντάξει, θέλει όμως εδώ να σου πει το εξής, και ίσως το λέγανε οι γονείς σου, να στηρίζεσαι στις δικές σου δυνάμεις, το δέντρο στηρίζεσαι στις δικές του δυνάμεις. Χτίζει ρίζες, φτιάχνει ρίζες. Η ρίζα σημαίνει πατάω γερά τα πόδια μου πάνω στη γη. Δεν φοβάμαι, αντέχω όλες κακοκαιρίες, ξηρασίες, έτσι, ανέμους, οτιδήποτε και προχωράω. Έχεις πολύ μεγάλη δύναμη. Έχεις πολύ μεγάλη εσωτερική δύναμη. Μάλλον, πρόσεξε, και στο διδάξανε, αλλά κυρίως με έναν ιδιαίτερο τρόπο το κληρονόμησες. Το πήρες από κάπου. Είχες κάποιο παππού, κάποια γιαγιά, μάλλον από θηλυκό στοιχείο προέρχεται. Όπου εμπνεύστηκες, αλλά στο μετέδωσε το DNA της, να στο πω έτσι, πέρασε σε σένα. Πάμε να χτίσουμε λίγο τις γωνίες μας. Βιβλίο. Ωραία. Πουλιά. Σταυροδρόμι. Θα το βάλω λίγο εδώ γιατί δεν φαίνεται πολύ καθαρά λόγω φωτισμού. Έχω αλλάξει λίγο το φωτισμό μου εδώ. Και, μάλιστα. Εδώ έχει βγει μια κάρτα η οποία όταν βγαίνει σημαίνει τύχη και προστασία. Οπότε θα επιλέξω ακόμα μία και σημαίνει ο σκύλος. Η πιστή φίλη. Είμαι πιστός στη φιλία μου, στο γάμο, στη σχέση μου. Παρόλες τις προκλήσεις ή τις ευκαιρίες που μπορεί να έχω μπροστά. Πάμε να το δω λιγάκι. Εδώ τώρα τι έχουμε. Αυτή με αυτή, τι υποδηλώνει. Δηλώνει ότι θα βρεις τις απαντήσεις μέσα σου. Το βιβλίο σημαίνει πληροφορία. Το βιβλίο σημαίνει ότι μέσα μου γνωρίζω από τις εμπειρίες της γνώσης μου.
Και όχι μόνο γνωρίζω, αλλά όμως έχω και ανθρώπους που μπορώ να εμπιστευτώ. Άρα η διαίσθησή μου μπορεί να με οδηγήσει σε ανθρώπους που μπορώ να εμπιστευτώ. Μπορεί να είναι ακριβώς φίλοι, κολλητοί και τέτοια. Ανθρώπους που θα χρειαστεί να τους εμπιστευτώ με σκοπό να επιτευχθεί ο σκοπός της ζωής μου. Εντάξει. Η επόμενη κάρτα είναι πουλιά και σταυροδρόμι. Τα πουλιά βρίσκονται σε ένα σταυροδρόμι. Πουλιά τι σημαίνει? Είναι και θετική και αρνητικό λίγο το μήνυμα. Το ένα είναι τα πουλιά σημαίνει ότι ακούς, χαλαρώνεις, ακούς τα τυβίσματα. Γενικά τα ακούμε, χαλαρώνουμε, μας αρέσουν, τα παρατηρούμε, αισθανόμαστε όμορφα, τα βλέπουμε. Υπάρχει ένα αρνητικό όμως. Και έχει να κάνει με ανθρώπους. Πρόσεξε, γενικότερα, στο κουτσομπολιό. Εντάξει. Εδώ επίσης έχουμε πάλι ένα εφτάρι. Έχουμε ένα εφτάρι καρό. Εδώ σημαίνει ίσως άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν σε ζώδια ή οροσκόπους της γης, οι οποίοι είναι λίγο κουτσομπόλιδες. Αν και αυτά τα ζώδια είναι λίγο κλειστά, εντάξει, ενώ δηλαδή σαν χαρακτήρες δεν ανοίγονται πολύ, παρόλα αυτά όμως μπορεί να γίνουν λαλίστατες σε θέματα φήμιση κουτσομπολιού και να σπείρουν έτσι τη διχόνοια τους και να τη βγάλουν και καθαρή. Έχετε υπόψη. Όμως μπαίνεις σε ένα σταυροδρόμι, το οποίο σου λέει μην ανησυχείς καθόλου, διότι θα βρεθείς στο σωστό χρονικό τόπο και στο σωστό τόπο και στη σωστή χρονική στιγμή για να πάρεις τις αποφάσεις που θέλεις και υπάρχει και μία ντάμα εδώ, μία ρίγισσα καρό, γης δηλαδή, η οποία είναι πιο ισχυρή από αυτά εδώ πέρα, η οποία θα σου ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Εδώ επειδή έχει να κάνει και με το παρελθόν, μπορεί να είναι και μια μάνα, μπορεί να είναι ένας άνθρωπος πολύ δικός σου. Εντάξει, πάμε να γεννημίσουμε τα υπόλοιπα. Αστέρι, εξαιρετικό. Τι έχουμε? Σελήνη, εξαιρετικό. Τι έχουμε? Άγκυρα. Α, εσύ θέλεις, πώς το λένε, να αράξεις που λένε. Να βρεις το λιμάνι σου, ε. Να βρεις το λιμάνι σου ίσως ή να βρεις ηρεμία. Και η Αλεπού εδώ. Ωραία, ωραία. Δεν είναι κακό η Αλεπού. Κοίταξε να δεις, είναι ένα πολύ όμορφο ρίξιμο, το οποίο είναι πάρα πολύ αισιόδοξο και θέλει να σου πει το εξής, ότι έχεις ιδέες, διαβάζεις, σου αρέσει να μαθαίνεις, να παίρνεις ιδέες, να συζητάς με ανθρώπους, αλλά και να διαβάζεις και να μαθαίνεις, μπορεί να είσαι και πάρα πολύ μορφωμένος, σπουδαγμένος, μπορεί να έχεις και αυτό, είναι εξαιρετικό, έτσι, είναι εξαιρετικό. Τα αστέρια, τι σου μένει το αστέρι εδώ, είναι μια από τις πολύ θετικές κάρτες και σου λέει ότι μπορείς να ξεπεράσεις οποιαδήποτε δυσκολία, έχεις τη δυνατότητα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και να βρεθείς σε έναν τόπο ο οποίος να είσαι και αποδεκτός και αποδεκτή. Εδώ, στην τωρινή κατάσταση, θέλει να σου πει, η σελήνη είναι ότι κοίταξε να δεις, κυρίως έχει να κάνει με κάποιους ανθρώπους και κυρίως από το παρελθόν όπου προσπαθούσες να τους ψυχολογήσεις και να καταλάβεις τι παίζει με αυτούς. Έχεις τη διαίσθησή σου, μπορεί να σε οδηγήσει εκεί που χρειάζεται. Έχεις λοιπόν σταθερές δυνατότητες, έχεις το ως δέντρο δηλαδή, ενέργεια, έχεις ρίζες, έχεις σταθερότητα. Και εκεί λοιπόν που σε πηγαίνει προς το μέλλον είναι η άγκυρα που σημαίνει ότι κοίταξε να δεις, έχεις τα πάντα. Η άγκυρα δεν είναι κακή κάρτα. Η άγκυρα σημαίνει σταθερότητα, δύναμη, ξέρω τι θέλω, αλλά από την άλλη δεν μετακινούμε κιόλας και στις απόψεις μου. Εντάξει, αυτό σημαίνει. Δηλαδή, άμα σου καρφωθεί κάτι, δεν αλλάζει με τίποτα. Το 9 σημαίνει κάτι κλείνει. Το 9 μπαστούνι σημαίνει ότι πολέμησες, προσπάθησες, κουράστηκες, κάτι κλείνει και δεν κλείνει και τόσο αρνητικά. Κλείνει με θετικό τρόπο, δηλαδή προς το μέλλον. Δηλαδή, κλείνεις ένα κεφάλαιο της ζωής σου για να ξεκινήσεις κάτι καινούριο. Μπορεί άλλοι να σου λένε ότι είσαι πολύ εγωιστής, πολύ εγωίστρια, αυτό δεν αλλάζει μυαλό. Προχώρα. Άκου τη διαίσθησή σου και προχώρα. Πηγαίνεις πολύ καλά. Επίσης, εδώ έχουμε, σε αυτή εδώ πέρα τη γραμμή, έχουμε το σταυροδρόμι, την Αλεπού και το σκύλο. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Σημαίνει ότι για να βρεις τη διαδρομή σου πρέπει πολλές φορές να κοιτάξεις ως πονηρή Αλεπού τι σκέφτονται και τι κάνουν οι άλλοι, να τους ψυχολογήσεις. Οι άνθρωποι μιλάνε. Να φοβάσαι τον άνθρωπο που δεν μιλάει πολύ και κρύβει λόγια. Που και ακόμα και αυτός, όταν οι άνθρωποι δεν μιλάνε, μπορείς να παρατηρήσεις γλώσσα σώματος, μάτια, χέρια, κινήσεις, μάγουλα, χείλη, μύτη. Αυτά είναι η σύμβουλή σου για να καταλάβεις αν αυτά που λέει είναι αλήθεια
ή ψέματα και αν θέλει να σου περάσει ένα άλλο μήνυμα και να σε διαχειριστεί. Εσύ όμως ως αλεού πιάνεις αυτά τα νοήματα και προφυλάσσεσαι από κακοτοπιές και ξέρεις ποιους να εμπιστευτείς, διότι εδώ ο σκύλος τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έχεις ανθρώπους οι οποίοι σε αγαπάνε. Κοίταξε, το παρελθόν σου ολοκληρώνεται. Ολοκληρώνεται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Εδώ έχεις καθοδήγηση, δύναμη και okay, έχεις και το χάρισμα του να ψυχολογείς τους ανθρώπους, οπότε δεν χρειάζεται να φοβάσαι τίποτα. Το μέλλον σου είναι εξαιρετικό, είναι λαμπρό, μπορείς να φτιάξεις τη ζωή που θέλεις και να βρεις και τη σταθερότητα που θες. Σταθερότητα στην εργασία, στον έρωτα, στις σχέσεις, κάτι ζητάς σταθερό εσύ, εν πάση περιπτώσει. Μπορεί να είναι σπίτι, να πάω να μείνω σε ένα σπίτι, ρε παιδί, να μην νοικιάζω συνέχεια και να φεύγω. Λέω τώρα έτσι. Και να είναι και καλή τιμή και σε καλή περιοχή και άνετο. Λέω τώρα. Λοιπόν, απλά φέρω ένα παράδειγμα καθημερινότητας, έτσι, γιατί είμαστε καθημερινοί άνθρωποι και η ρουτίνα όλων μας καθημερινότητα έχει να κάνει και με αρκετά πράγματα, τα οποία μπορεί κάποιους άλλους να μην τους πολύ απασχολούν. Λέω τώρα. Παρ' όλα αυτά όμως, εδώ το μέλλον σου έχει να κάνει ότι, κοίταξε να δεις, μπορείς να εμπιστευτείς ανθρώπους και έχεις ανθρώπους οι οποίοι σε αγαπάνε. Εδώ τώρα σημαίνει βιβλίο που σημαίνει πληροφορίες, συμβουλές τις οποίες μπορείς να δώσεις και μόνος σου συμβουλές, μη φοβάσαι τίποτα, είσαι με τους σωστούς ανθρώπους. Ναι, okay, υπάρχουν κάποιες, μπορεί να το συχαίνεσαι το κουτσομπόλι αυτά που λένε για σένα, προχωράς όμως, πάλι έχεις σταθερότητα, γνωρίζεις τον εαυτό σου, μόνος θα καταφέρεις πράγματα στη ζωή και θα βρεθείς σε ένα σταυροδρόμι στο οποίο θα πάρεις τη σωστή απόφαση, διότι έχεις όλες τις πληροφορίες που χρειάζεσαι. Και η μεγαλύτερη πληροφορία είναι η καρδιά σου. Αυτό εδώ όλο, ξέρεις τι βγάζει? Την καρδιά σου. Αυτό και σταματάω εδώ. Το μέλλον σου να είναι η καρδιά σου. Το μέλλον σου είναι η αγάπη. Το μέλλον σου είναι να αισθάνεσαι εσύ ευτυχισμένος, ευτυχισμένη. Τα λέμε, αλλά ξέρεις πόσο δύσκολο είναι ένας άνθρωπος να είναι ευτυχισμένος, ας πούμε στη σημερινή εποχή. Και δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει και μια έρευνα ή την έχετε ακούσει, ότι και βγαίνει από τα λίματα καμιά φορά και όταν υπήρχε και ο κορονοϊός, πιο έντονος ο κορονοϊός, από τα λίματα και αυτά, όπου έβγαινε το χημείο του κράτους και έλεγε ότι έχουν βρεθεί άνθρωποι οι οποίοι παίρνουν, τι να σας πω, Ζάναξ, φάρμακα, χάπια για να αντέξουμε, είναι δυνατόν, ρε παιδιά, τέλος. Θα μου πεις, αν περνάς πολύ δύσκολα τι θα κάνεις? Αν δεν αντέχεις, έχεις δίκιο. Δεν αντιλέγω. Δεν λέω ότι είναι κακό. Λέω ότι είναι κακό από ποια άποψη? Ότι οι άνθρωποι χρειάζεται να είναι ευτυχισμένοι, αλλά δυστυχώς στη σημερινή εποχή και οι συνθήκες στην Ελλάδα, ας πιάσουμε την Ελλάδα, δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Πάμε. Μάλλον όχι, δεν πάμε. Επέλεξα και εγώ λοιπόν τέταρτη καρτή, τον τέταρτο deck. Για πάμε να τα βάλουμε κάτω, να τα δούμε πώς αυτά τώρα ερμηνεύονται και τι έχουν να μας πούνε. Ενέργεια λοιπόν, μία κεντρική ενέργεια. Για να δούμε την ενέργειά μας. Η ενέργειά μας λοιπόν είναι φωτιά. Μάλιστα, φωτιά. Κοίταξε να δεις. Εδώ είναι το 4 ξυφών. Κυρίως, 4 ξυφών. Το 4 ξυφών είναι από τις περίεργες κάρτες που σημαίνει θέλεις ξεκούραση. Σημαίνει χτίσιμο. Εδώ έχει μια πολύ όμορφη αποτύπωση που είναι στην Αίγυπτο. Μια πολύ όμορφη φωτογραφία. Ας το γυρίσω όμως. Κρύβεται ένας Ποσειδώνας εδώ από πίσω, σαν πλανήτης. Ο Ποσειδώνας πάντα σημαίνει ότι ονειρευόμαστε, επιθυμούμε κάποια πράγματα τα οποία να μας βγάλουν από δύσκολες καταστάσεις. Από την άλλη, τι σημαίνει? Σημαίνει προσπαθείς να κρατήσεις ισορροπίες. Σημαίνει δυνατό προαίσθημα για κάποια πράγματα τα οποία ανησυχείς και το προαίσθημα να τα ακούς. Αλλά το 4 εδώ ξυφών σημαίνει χτίζω, προφυλάσσω τον εαυτό μου και λίγο ξεκουράζομαι. Χρειάζεσαι ξεκούραση. Όλοι, παιδιά, χρειαζόμαστε ξεκούραση, πραγματικά ξεκούραση. Και αμφιβάλλω αν αυτές οι λίγες μέρες των διακοπών, κυρίως του Αυγούστου που φεύγουμε όλοι σαν τους τρελούς, ξεκουραζόμαστε πραγματικά και μπορούμε να ξεκουραστούμε. Ναι, μεν ξεφεύγει λίγο το μυαλό, αλλά το σώμα, η ψυχή, όλα μέσα μας, γιατί όλα είναι, όλα συνδέονται, δεν είναι κάτι αποκομμένο.
και το μυαλό θέλει ξεκούραση και η καρδιά μας θέλει ξεκούραση και το συναισθημά μας θέλει ξεκούραση. Το τέσσερα ξυφών από την άλλη σημαίνει και ήρεμες σκέψεις και λίγο χαλαρά που λένε, δηλαδή θέλω λίγο χαλαρά παιδιά που λένε, δεν θέλω να πιεστώ, θέλω απλά να πάω κάπου ήρεμα να πίνω το ποτάκι μου, να πω δύο μπούρδες, τρεις μπούρδες, τέσσερις, να φάω ωραίο φαγητό, να συζητήσω για του κόσμου τις βλακίες, όσο πιο βλακία τόσο καλύτερα. Ναι, γιατί χρειάζεται και αυτό. Δεν μπορούμε να είμαστε, ξέρετε, δεν μπορούμε να είμαστε συνέχεια σε υψηλή φιλοσοφική συζήτηση ή να μας αποσχολεί συνέχεια ο τάδε, ο γκόμενος ή η γκόμενα ή τι θα κάνει ή αν μας θέλει ή δεν μας θέλει. Καταλαβαίνω, υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι υποφέρουν διότι έχουν πολλά πράγματα στο μυαλό τους, πολλές δύσκολες αποφάσεις. Γι' αυτό και βγήκε αυτή η κάρτα. Πάμε να το πλαισιώσουμε. Να τη μια δυνατή γυναίκα εδώ. Λοιπόν, μια εγωκερίνα κυρίως, αλλά αφορά και τα υπόλοιπα ζώδια της γης, δυνατή, έξυπνη, σου δίνει αρκετή ενέργεια και σου δίνει και καλές συμβουλές. Ωραία, λοιπόν, και σε αγαπάει πάρα πολύ. Τρία κούπα, νερό εδώ, επιτυχίες στην αγάπη βλέπω. Το νερό σημαίνει αυτή η κάρτα, σημαίνει και αυτοπεποίθηση, σημαίνει και χαρά. Για πάμε στο επόμενο, είναι, εδώ τι έχουμε, έχουμε έξι σπαθί, αλλαγές. Αλλαγές σε θέματα σχέσεων. Προς το καλύτερο εννοώ. Θα υπάρξουν κάποιες δυσκολίες, γιατί το έξι σπαθί εδώ σημαίνει χαρά, αλλά πριν υπήρχε ένα κλάμα. Εντάξει. Και το επόμενο είναι ένα άλλο τριάρι εδώ. Εδώ τι έχουμε, ένα άλλο τριαράκι, λοιπόν, το οποίο είναι τρία ξυφών. Δύναμη. Ευκαιρίες. Πάμε να το δούμε λίγο. Ποιες κάρτες εξετάζουμε? Αυτή και αυτή εδώ. Μία γυναίκα σ' αγαπάει, σε συμβουλεύει, είναι δυνατή και σου μιλάει για δύναμη και ευκαιρίες. Είπαμε, εδώ είναι ζώδια της γης, ζώδιο ή οροσκόπη, μιλάμε για άλλους ανθρώπους, έτσι. Ή μπορεί να είσαι και, ναι, για άλλους ανθρώπους κυρίως. Και σου μιλάει εδώ, γιατί, για δύναμη ρε σου λέει. Δύναμη, εντάξει, έχεις κουραστεί, ναι, ξεκουράσου και πάρ' το με δύναμη, έτσι, προχώρα. Έχεις, έρχονται ευκαιρίες, έρχονται νέες ευκαιρίες, κράτα το, νέες ευκαιρίες. Εδώ βγαίνει η αγάπη, επιτυχίες, έρωτας, νέοι έρωτες, νέα αγάπη, ανανέωση. Όμως σημαίνει και κάτι άλλο, μπορεί κάποιοι από εσάς να μην έχετε σχέση ή να μην θέλετε να μπείτε σε σχέση και είναι απόλυτα σεβαστό. Αυτό το οποίο όμως θέλει να σου πει, χαρά, αυτοπεποίθηση. Και το τρία κούπα σημαίνει επίσης να περνάς καλά με φίλους, φίλες, με ανθρώπους που σε αγαπάνε και τους αγαπάς. Οι οποίοι σε αποδέχονται έτσι ακριβώς όπως είσαι. Και δεν σου λένε άλλαξε εκείνο, άλλαξε άλλο. Εντάξει. Και αυτό πηγαίνει αμέσως στο έξι σπαθί που σημαίνει αλλαγή. Αλλαγή. Πού αλλαγή γενικότερα. Έρχονται επιτυχίες, μάλλον έχεις επιτυχίες από το παρελθόν, πολλές επιτυχίες, σε πηγαίνει όμως σε νέα πράγματα τα οποία έχεις τύχει και στα οικονομικά και στην αγάπη, αλλά και στην επικοινωνία. Η επικοινωνία είναι ένα πολύ σημαντικό ατού στην ανθρώπινη φύση, διότι μέσα από την επικοινωνία, τα σωστά λόγια, μάλλον τα λόγια, τα επιχειρήματα, ο τρόπος με τον οποίο θα μιλήσεις, μπορείς να σώσεις μια κατάσταση ή μπορεί να τη βουλιάξεις. Έχει το υπόψη σου. Και συνήθως το 6 εδώ ξυφών έχει να κάνει με ηρεμία λόγου. Έχει να κάνει με ηρεμία μυαλού. Κράτα του. Ηρεμία, δηλαδή όταν μιλάς θα χρειαστεί μια ηρεμία και μια αυτοσυγκέντρωση και αυτοσυγκράτηση. Ωραία. Πάμε τώρα να απλώσουμε τα υπόλοιπα. Πανέμορφες αιγυπτιακές κάρτες. Λοιπόν, και τι έχουμε εδώ πέρα. Έχουμε ένα 5, έχουμε ένα 5 κούπα. Ωραία, λοιπόν. Α, τι έχουμε εδώ. Εδώ, κοίταξε να δεις, έχουμε και έναν ζυγό. Ο ζυγός μπορεί να φέρει και λίγο προβληματάκια. Α, να το εδώ πέρα η κάρτα, η πολύ δυνατή κάρτα, είναι η κάρτα των θαυμάτων και των αλλαγών, λέγεται αυτή. Αποκαλύψεις, αποκαλύπτονται πράγματα και σε προστατεύουν, τα μαθαίνεις. Έχει πίστη στο θεϊκό σου σχέδιο. Δύο πράγματα να πω εδώ. Τι σημαίνει θεϊκό σχέδιο? Ακούστε. Στην αριθμολογία και στην αστρολογία υπάρχει, αλλά στην αριθμολογία είναι αυτό που λέμε το σχέδιο ζωής.
είναι αυτό που λέμε η αποστολή της ζωής, το σχέδιο ζωής. Τι σημαίνει σχέδιο ζωής? Σημαίνει ότι η ψυχή έχει έρθει να περάσει μέσα από διάφορες εμπειρίες. Στην ουσία αυτή η ζωή δεν έχουμε έρθει για να είμαστε μόνο χαχαχαχαχού, έχουμε έρθει να αντιμετωπίσουμε προκλήσεις, διότι έτσι μαθαίνουμε. Πώς θα μάθεις κολύμπι εάν δεν βουτήξεις? Πώς θα μάθεις ποδήλατο εάν ο άλλος δεν σε αφήσει? Έτσι είναι. Να μάθεις μόνος. Ακούστε, κάτι σημαντικό θα το πω, δεν θέλω να το πάρουμε βαρέως. Μόνοι μας γεννιόμαστε. Το μωρό, εμείς σαν μωρά όταν ήμασταν, η δύναμη που βάζαμε σ' όλο μας το είναι το σώμα για να βγούμε έξω, εμείς την κάναμε τη δουλειά. Μόνοι μας. Η μάνα φυσικά μας γέννησε, μας προφύλαξε με αγάπη, με στοργή, και εκείνη από τη δική της τη μεριά προσπάθησε, αλλά όμως και το μωρό πρέπει να βγει. Θα μου πείτε, κάποιοι ξέρω από εσάς μπορεί να πείτε, μα άλλοι γεννιούνται με κεσαρική. Είναι το σχέδιο ζωής. Όλα κατά κάποιο τρόπο είναι με έναν όμορφο τρόπο θεϊκό, σε αυτό το σύμπαν ας το πούμε, προδιαγεγραμμένα για εμάς. Έχουμε τη δυνατότητα όταν βρισκόμαστε σε μία πρόκληση να αποφασίσουμε ή να μείνουμε κολλημένοι εκεί ή να προχωρήσουμε. Αυτό είναι η ελεύθερη βούληση. Η προσωπική μας ελεύθερη βούληση. Όταν ο άλλος μας βρίσει, έχουμε δύο επιλογές. Λέω τώρα. Καλά, θα μου πεις, μπορεί να έχουμε πολλές επιλογές. Ή, θα σου το πω διαφορετικά όμως, ή θα κάτσω να στεναχωρηθώ και θα πω, μα γιατί το έκανα, μα γιατί το. Ή θα βρω τη δύναμη, την αυτοπεποίθηση και θα προχωρήσω. Σκεφτείτε το. Δεν λέω ότι ακριβώς είναι έτσι. Τίποτα δεν είναι απόλυτο από αυτά που λέω, εννοείται. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν αυτό που είπα, προδιαγραφές. Εντάξει. Έτσι λοιπόν αυτό το σχέδιο ζωής έρχεται, το πεπρωμένο σου αν θες η μοίρα, να σου πει ότι κάτι αποκαλύπτεται και σου αποκαλύπτεται μέρα με την ημέρα. Πολύ πνευματική κάρτα, πολύ δύναμη. Εδώ τώρα έχουμε μια άλλη πολύ δυνατή κάρτα. Έχουμε έναν βαλέ. Λοιπόν, Ξυφών, ο οποίος αφορά βέβαια ζώδια του αέρα και οροσκόπους βεβαίως, έρχεται με αυτή την όμορφη, με αυτόν τον όμορφο μαγνητισμό που έχει, να τον αγαπήσουμε. Φίλος είναι, αδερφός είναι, γιος είναι, δεν ξέρω τι. Έρχεται και μας ανοίγει νέους δρόμους, νέες διαδρομές, νέες προοπτικές, να σου το πω έτσι. Και το τελευταίο, που για να κλείσει η τριπλέτα η όμορφη, άσο σκούπα. Αγάπη, φλερτ, γάμος, νέα πράγματα, δυνατότητα. Αν κάτι σκάλωσε ρε παιδί μου, στην αγάπη, στον έρωτα, στο γάμο, στη σχέση, κάτι υπάρχει που μπορεί να ξαναφουντώσει. Πάμε λίγο τώρα να τα δούμε. Πάμε να δούμε λοιπόν λίγο αυτή τη στιγμή τις γραμμές μας. Τι είναι εδώ αυτή η οριζόντια γραμμή? Ποια είναι τα όνειρά σου? Τα όνειρά σου είναι η σταθερότητα. Είναι τα οικονομικά σου. Είναι να είσαι σε ένα σταθερό οικονομικό περιβάλλον, αλλά από την άλλη να έχεις και ένα περιβάλλον αγάπη σταθερό. Βέβαια, είναι και μια κάρτα εδώ, η πέντε κούπα, η οποία δείχνει και λίγο απιστία. Δείχνει και λίγο προς το σεξ, δηλαδή απιστία προς το σεξ. Τι εννοώ? Εννοώ δηλαδή ότι, α, οκ, okay, αγαπάω τον τάδε, αγαπάω την τάδε, ναι, τον θέλω, αλλά όταν μου δόθηκε η ευκαιρία, γνωρίζοντας ότι δεν θα πληγώσω κανέναν, έκανα κάτι. Πάλι λέω, δεν είναι απόλυτο για όλους. Το άλλο που μπορεί να σημαίνει, σημαίνει αστάθεια. Κάπου στην αγάπη, στις σχέσεις υπάρχει μια αστάθεια. Κάπου δεν κολλάει καλά και αυτό σε προβληματίζει. Από την άλλη όμως έχει το τρία κούπα που σε πηγαίνει, αχ, να περνάμε καλά, να είμαστε ωραία. Και εδώ υπάρχει και μια γυναίκα, μπορεί να είναι και μάνα, μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που σε αγαπάει και σου δίνει σταθερότητα και καλό πλαίσιο και καλές συμβουλές. Εδώ τώρα γίνεται ο πανικός. Εδώ έχουμε λοιπόν θαύματα, αλλαγές, προχώρα. Ξεκουράσου, ναι, ξεκουράσου, ναι, έχεις κουραστεί από πολλές καταστάσεις και πράγματα με ανθρώπους.
Έχεις όμως μεγάλη ευλογία. Προχώρα λοιπόν, και εκεί που πηγαίνεις είναι και εκεί πολύ δυνατό, πολύ δύναμη. Ξύφι σημαίνει εξυπνάδα, σημαίνει επιχειρήματα, σημαίνει λόγος, δυνατός λόγος, και ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πιστός για σένα, σε αγαπάει, σε λατρεύει πάρα πολύ. Μπορεί να το παιδί σου, μπορεί να είναι ένας αδερφός, μπορεί ένας άνθρωπος, μπορεί να είναι μια καινούργια γνωριμία. Αλλά είναι εκεί όμως για εσένα να σε στηρίξει και να σε βοηθήσει. Ναι, εσένα. Ναι, εμάς. Πάμε εδώ τώρα. Αυτή η γραμμή τι λέει εδώ? Αλλαγές, ηρεμία, νέα πράγματα, δύναμη. Είναι η κατάσταση, διαμορφώνεται τέτοιο πλαίσιο όπου έχεις δύναμη, αγαπημένα, αγαπημένη μου, να προχωρήσεις. Πάμε τώρα να δούμε το εξής. Πάμε να δούμε το οριζόντιο. Οριζόντιο εδώ, ευλογίες, αγάπη, σταθερότητα, σοφία. Έχεις πάρει πολλές ευλογίες. Και από ανθρώπους και από ψυχές. Και από μια μάνα, λέω, ξέρω εγώ τώρα, και ή μια γιαγιά ή έναν άνθρωπο που σε αγαπάει πάρα πολύ. Έχεις πάρει πολλές ευλογίες, πολλές προσευχές. Μετράνε αυτά, μετράνε στην ψυχή. Χαρακώνονται στην ψυχή, χαράσονται. Και πολλές πνευματικές ευλογίες από εκεί πάνω. Και αρμονία και επιτυχία. Τώρα λοιπόν εδώ είσαι σε ένα πολύ κρίσιμο μονοπάτι, πολύ καλό, αλλά μπορείς να ξεκινήσεις πάντα αυτή την ανανέωση την οποία θέλεις, κυρίως στην αγάπη, σε θέματα αγάπης. Ανανέωση σε θέματα αγάπης. Και εδώ είναι πολύ δυνατό, πολύ ισχυρή ενέργεια, η οποία λέει ότι κοίταξε να δεις, νέα κεφάλαια, αυτοπεποίθηση, προχώρα, κάνε αυτό το οποίο αγαπάς, ανανέωσε και στο γάμο, όμορφες στιγμές, υποστήριξη, έχεις άνθρωπο εδώ, πρόσωπο το οποίο είναι εκεί για σένα, και φωτιά, σημαίνει λίγο, εδώ έχουμε και λίγο φωτιά, έχουμε δηλαδή και ένταση. Το Ξώτης στον Άρη. Μάλλον να το πω διαφορετικά. Άρης στον Τοξότη. Σαν αστρολογική έννοια εννοώ εδώ αυτή η κάρτα. Έχει αυτή την ταυτότητα. Άρης στον Τοξότη σημαίνει μια πολύ δυνατή ενέργεια, που σημαίνει ότι κοίταξε να δεις, το μέλλον σου περνάει μέσα από δύο όμορφες εναλλαγές. Νερό, αγάπη και έντονη ενέργεια. Πάμε τώρα να δούμε εδώ. Αυτό, αυτό και αυτό εδώ. Εδώ θα έλεγα 4 και 3, 7. Ξύφι, ξύφι. Δηλαδή, ξύφι, ξύφι. Και πού σε πάει λοιπόν όλο αυτό εδώ? Σε πάει λοιπόν, σου δίνει έμπνευση για να προχωρήσεις. Για πάμε εδώ τώρα. Τι έχεις εδώ? Αυτοπεποίθηση, ξεκούραση και αλλαγές και επιτυχίες. Και εδώ μας κάνει 3 και 4, 7 και έχουμε και το 6. Γενικά είναι ένα ρήξιμο το οποίο θέλει να σου πει ότι το μέλλον σου είναι εξαιρετικό, είναι λαμπρό. Το 3 είναι αριθμός τύχης. Έχεις κάνει πολλά πράγματα στο παρελθόν, έχεις χτίσει, πω να σου το πω, πολύ θετικό κάρμα. Όποιες μεταβολές, αλλαγές, μη σταθερότητα, τις αντιμετωπίζεις, και το μέλλον σου είναι επιτυχία, τύχη και περιέργεια, και πρόσωπο το οποίο σε αγαπάει, πρόσωπα τα οποία σε αγαπάνε, δεν είναι πολλά αλλά σε αγαπάνε πάρα πολύ, και έχεις υποστήριξη, και εμπιστεύσου τις ευκαιρίες που θα έρθουν, γιατί θα έρθουν πολλές ευκαιρίες σε σένα, και επαγγελματικές, κυρίως επαγγελματικές αλλά και ερωτικές όμως, να το πάμε έτσι, δεν μιλάμε εδώ, όπου θα έχεις τη δυνατότητα να κάνεις νέα σχέδια. Θυμήσου το αυτό λιγάκι. Ποια είναι τα νέα σχέδια που θέλεις να υλοποιήσεις? Γιατί ο καθένας μπορεί να έχει άλλη προτεραιότητα στα σχέδιά του και άλλο σκοπό. Νέα σχέδια, αγαπημένα, αγαπημένα. Σου εύχομαι να έχεις ένα εξαιρετικό καλοκαίρι. Θα σου κάνω συντροφιά, μην ανησυχείς. Θα πούμε και άλλα όμορφα πράγματα και άλλες όμορφες αναλύσεις. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Το ρήξιμο αυτό είναι άχρονο, ισχύει για πάντα.